Αναδρομή στο παρελθόν. Ο Τζίμι γεννήθηκε χλωμό πρόσωπο κάπου στην Κυψέλη. Η ψυχή του όμως ήταν ερυθρόδερμη. Ένα Ινδιανάκι φυλακισμένο στη χλωμή φύση του. Και τον εχμαλώτησαν κάλισπελ πορεμιστές σε μια σκοτεινή αίθουσα της Αγίου Μελετίου. Είχε πάει λάθρα στον κινηματογράφο να δει ένα αυστηρός ακατάλληλο western. Ένας άντρας που τον έλεγαν άλογο. Κυριακή, στη βραδινή παράσταση. Έχει μόλις σχολάσει απογευματινή. Έχει συνοστισμό στην είσοδο και ο Τζίμι τα καταφέρνει να τρυπώσει με τον μπούγιο. Είναι αμούστακος ακόμα, παραπλανημένος από το σύστημα και με το μέρος των καλών καουμπόιδων, των λευκών, των χριστιανών, των πολιτισμένων. Ο άντρας που τον έλεγαν άλογο τον έκανε Ινδιάνο. Και πριν καλά καλά τελειώσει η ταινία, ο Τζίμι είχε μεταμορφωθεί σε έναν από αυτούς που θεωρούσε εχθρούς, κακούς και άσχημους. Και έγινε ένας ερυθρόδερμος ανημιστής που υπερασπίζεται την ιερή γη των προγόνων του παίρνοντας κάλπ. Ένας Τζερόνιμο της Κυψέλης. Τι δουλειά είχε ο Τζίμι με τη Βαβέλ των χλωμών εισβολέων? Ολλανδοί, Εγγλέζοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Γερμανοί, Ισπανοί, Ρωμαίοι, Ουβροί. Τα καράβια της χολέρας και της σιλαράς σάλπαραν για τον νέο κόσμο. Άνοιξαν οι φυλακές και οι χειρότεροι εγκληματίες έβαλαν πλώρη για Αμέρικα. Τα αποβράσματα της Σιφηλίου, οι σκληροί παράνομοι, οι καιροσκόποι, οι τυχοδιώκτες, δήθεν πολιτισμένοι, δήθεν θεοσεβούμενοι, δήθεν χριστιανοί. Πάστορες που θα εκχριστιανίσουν τους ειδωλολάτρες με πλακέ πιστόλια κρυμμένα στις κούφιες βίβλους τους. Μορμόνοι, Ιεχωβάδες, άθεοι, σατανιστές, παιδόφιλοι, μασόνοι, διαστραμμένοι, βιαστές. Η αγράμματη ψευτοπολιτική, η δίγλωση, η τρίγλωση, οι καταζητούμενοι κακούργοι που χρήστηκαν σε ρήφιδες, τα χρυσάφια, τα πετρέλαια, το σατανικό δολάριο, οι Wells Fargo και οι άμαξες, ο σιδηρόδρομος και οι τράπεζες, τα σαλούν της αμαρτίας, οι λυπημένες πόρνες, οι χαρτοκλέφτες και το νερό που καίει, το ύπουλο υπηκό και τα κανόνια, η αιμοδιψή στρατηγή και η γλώσσα του φιδιού στις δραπραγματεύσεις, τα καθρεφτάκια και οι χάντρες, οι άδικες συνθήκες που υπογράφτηκαν, οι Ινδιάνικοι καταβλισμοί στα λασποχόραφα και στις άνυδρες εκτάσεις, η εξολόθρευση των βουβαλιών, το ολοκαύτωμα των αυτοχθόνων. Κάλισπελ, Σέμινολ, Τσεγέν, Απάτσι, Άκαμα, Αλκόνκιν, Τελαουέρ, Χόπι Τσερόκι, Τσιρικάου, Ανάβαχου, Σιού, Κομάντσι, Στάχτη και Οστά. Αν ο Χριστός μας είχε γεννηθεί στο Far West, θα είχε γεννηθεί Ινδιάνος.